αυτή την άποψη και ένας μεγάλος θεομάχος της ιστορίας, ο Μάρξ. Αυτός θεμελίωσε σε φιλοσοφικές τάσεις την αθεΐα και τη θεομαχία γενικότερα. Και έλεγε ότι οι χριστιανοί παίρνουν όπιο. Ο χριστιανισμός είναι μια φανταστική πραγμάτωση, λέγανε. Μια αυταπάτη, ένα ανθρώπινο κατασκεύασμα, απλά για να περάσουν την κοιλάδα των κλαθμόνων. Έτσι το είχε λογαριάσει. Κάθε που ξημερώνει η Ανάσταση όμως τον διαψεύδουν πανηγυρικά, αδελφοί μου, οι μυροφόρες γυναίκες, σαν πληροφορούνται ότι του θρήνου ο καιρός πέπαυτε. Σαν ο αναστημένος Ναζαρινός της προσφωνεί με εκείνη τη συγκλονιστική λέξη της πίστεώς μας, με το χαίρετε. Έτσι και εκείνη ακριβώς στη νυχτιά της θεανθρώπισης του Θεού Λόγου, η χαρά μοιράστηκε και διαχύθηκε σε όλη την πλάση. Ποτέ ξανά να μην κυριαρχήσει το κακό, η λύπη και ο στεναγμός. Μόλις ο άγγελος πληροφόρησε τους Αγίους Ποιμένες για το υπέρτατο γεγονός των Χριστουγέννων. Τι τους είπε? «Ιδού ευαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλη». Ποιος Μάρξ και ποιος εκπρόσωπος του ματαίου του κόσμου θα μπορέσει να νικήσει αυτή την χαρά που δεν λύγει ποτέ. Τέτοιες μέρες πάντοτε, όταν έρχονται τα Χριστούγεννα, προεόρτιες μέρες, συνήθως έρχονται αναμνήσεις σε όλους μας. Εγώ θυμάμαι τα μαθητικά μου χρόνια. Θυμάμαι τους δασκάλους μου, που τούτες τις ημέρες πάσχιζαν να μας μάθουν αυτά τα τραγούδια του Θεού. Ένα από αυτά είπαμε και πριν, Πατέρα Αλέξανδρε. Το προεόρτιο κοντάκιο των Χριστουγέννων. Η Παρθένο σήμερον των προαιώνιων λόγων εν σπηλαίο έρχεται από τεκείν απορρίτως. Και τι μας προτρέπει μετά ο Ιερός Συνοδός? Να χορέψουμε, να χαρούμε δηλαδή. Συνάντησα κάποια στιγμή μια ψυχή, η οποία μου μετέφερε τις αναμνήσεις από τη δική της δασκάλα. Σε ένα χωριό, σε ένα από τα φτωχά χωριά του τόπου μας, τα τόσο ευλογημένα, χρόνια πολλά πριν, τα χρόνια τα αγνοκέρια, έτσι λέμε σε ένα διήγημα, που φώτιζαν το σπίτι το ταπεινό, τη χαμοκέλα την ταπεινή, σαν ετοιμάζονταν τα παιδιά για το σχολείο μπροστά στο αναμένο μαγκάλι, με μια μπουκλιά αγιασμό στο στόμα και μια ψύχα αντίδωρο για να μυρώνει το στόμα. Και είχαν ένα τορβαδάκι συνήθως τότε εκείνα τα παιδιά, δεν υπήρχαν ούτε σχολικές τσάντες, ούτε οι πολυτέλειες που έχουν σήμερα τα δικά μας. Και σε αυτό το μπάνινο τορβά, τι βάζανε? Το αναγνωστικό, ένα χοντρό τετράδιο και ένα κούτσουρο μαζί, για τη σόμπα της τάξης. Ήταν το δικό τους μερίδιο στη θαλπορή και στον πολλαπλασιασμό της αγάπης. Και κλέβαμε, μου λέει αυτή η ψυχή, πάντοτε εικόνες από τη μισάνοιχτη πόρτα του δωματίου της δασκάλας που ήταν μέσα στο σχολείο τότε. Και τι βλέπανε αυτά τα μικρά παιδιά? Πάνω σε ένα μικρό τραπέζι, ένα καντήλι αναμένο. Και μια μέρα, μου λέει, την ώρα της ιστορίας, όταν μας μιλούσε για τους γενναίους και τους Αγίους, γιατί θυμόταν από αυτή τη δασκάλα ότι συχνά πήγαινε τα παιδιά το πρωί να εκκλησιαστούν στις μεγάλες γιορτάδες ή μέσα στη Μεγάλη Σαρακοστή, στις προηγιασμένες, να τα μεταλάβει όλα τα παιδιά. Μια μέρα, λοιπόν, λέει, την ώρα της ιστορίας, εκεί που τους μίλαγε για τους γενναίους, κάποια στιγμή, ενώ στεκόταν στο παράθυρο, λέει, και κοίταζε τις λεύκες της αυλής, τις αγέροχες, τις πανόργιες,
Τους λέει, παιδιά, ποιον από όλους αυτούς για τους οποίους σας έχω μιλήσει, ποιον από όλους θέλετε να συναντήσετε? Πετάχτηκαν, λέει, κάποια παιδιά. Ένας είπε, λέει, εγώ, λέει, τον Κολοκοτρώνη. Ένας άλλος μίλησε και είπε, λέει, τον Άγιο Μόδεστο. Εσείς, κυρία, λέει, ποιον θέλετε να συναντήσετε? Και απάντησε η δασκάλα, εγώ, λέει, τη μάνα μου που δεν τη γνώρισα ποτέ. Μετέδιδαν τότε οι δάσκαλοι στα παιδιά αυτή την αγνότητα στις ψυχές τους. Μετέδιδαν αυτά τα ιερά και τα όσια, τα θέσμια της πίστης μας. Ήταν τα πρώτα τους διδάγματα και παντοτινά. Έτσι και εγώ θυμάμαι τον Κυριάννη, τον Μακαρίτη, το δάσκαλό μας εκεί, σε ένα σχολείο στην Αθήνα, στους Αμπελόκηπους, που πάσχιζε κάθε τέτοια εποχή να μας μάθει το απολυτίκιο των Χριστουγέννων και το κοντάκιο των Χριστουγέννων. Πολύ φοβάμαι ότι στις μέρες μας είναι πολύ σπάνια έως δυσέβρετα τα φαινόμενα τέτοιων, γιατί μιλάμε για φαινόμενα τέτοιων δασκάλων που γαλουχούν τα παιδιά και τα διδάσκουν και τους δίνουν Χριστό. Πρόσφατα έμαθα για έναν τέτοιο δάσκαλο, ο οποίος είναι και διευθυντής σε ένα σχολείο στον πύργο της Ηλίας και κάθε πρωί ένα λεπτό, λέει, μαζί με την προσευχή, μιλάει στα παιδιά για το συναξάρι της ημέρας. Και επειδή έχει καλή μικροφωνική το σχολείο, ακούγεται, λέει, στο μισό πύργο. Για σκεφτείτε τώρα, αυτός ο άνθρωπος τι έργο επιτελεί, σαν εκείνη τη δασκάλα. Λοιπόν, υπάρχουν σχολεία, λοιπόν, που ακόμα και σήμερα ξεκινούν την ημέρα των παιδιών, τη σχολική, με προσευχές. Για ακούστε μία. Κύριέ μας Ιησού Χριστέ, ξέρουμε ότι την ημέρα της Πεντηκοστής έστειλες στους Αποστόλους σου το Πνεύμα σου το Άγιο. Με αυτό τους φώτισες και τους έκανες δασκάλους, σοφούς, σε όλη την οικουμένη. Σε παρακαλούμε λοιπόν να φωτίσεις και εμάς με το Άγιο Πνεύμα σου. Σε παρακαλούμε να μας δώσεις επιμέλεια και πρόοδο σε όλα τα μαθήματα του σχολείου μας. Φώτισέ μας να σεβόμαστε τους δασκάλους μας, να αγαπούμε τους συμμαθητές μας, ώστε να δοξάζουμε πάντοτε το Άγιο όνομά σου. Αμήν. Είναι μια προσευχή που λέγεται σε κάποια σχολεία, ελάχιστα αλλά ναι, υπαρκτά, του μακαριστού Αγίου Πατρός Χαραλάμπους Βασιλόπουλου, ένας μεγάλος ιεροκήρυκας και ομολογητής της πίστεώς μας. Μια προσευχή που γνωρίζουμε λοιπόν πως σε κάποιο σχολείο αυτής της ευλογημένης από τον Θεό με απαξιωμένης από τους ηγείτορες της χώρας, όχι στο πολύ μακρινό παρελθόν, λεγόταν από τα παιδάκια πριν μπουν στις αίθουσες διδασκαλίας. Θυμόμαστε κι εμείς λοιπόν τον δικό μας το δάσκαλο που μας μάθαινε προσευχές και τα πολιτίκια μεγάλων δεσποτικών και θεομητορικών εορτών και ακούγονται όλα αυτά, δυστυχώς, αδελφοί μου και πατέρες, πολύ ξένα για εκείνους που τέτοιες μέρες μαθαίνουν με ζήλο στα παιδιά παραμονές των Χριστουγέννων για το Ρούντολφ το ελαφάκι. Όμως μια πρωτοχρονιά είπε ο Άι Βασίλης, «Ρούντολφ, είσαι εσύ σοφός, έχεις μέσα σου το φως». Αυτός ο στίχος, αδελφοί μου, δεν είναι αστείο. Αντικατέστησε στις μέρες μας το κοντάκιο του Αγίου Ρωμανού του Μελωδού. Και ο Ρούντολφ, το ελαφάκι, αντικατέστησε τον προαιώνων Θεό, τον υψηλό βασιλέα, τον σωτήρα και προστάτη των βρεφών και των παιδών, το αληθινό φως, την πηγή του φωτός. Θα αντιτάξουν κάποιοι και θα πούν ότι σήμερα έχουμε την απόλυτη ελευθερία πλέον σε επίπεδο ατομικών δικαιωμάτων και οφείλουμε να σεβόμαστε την ελευθερία της θρησκευτικής συνείδησης και να μην υποχρεώνουμε κανέναν σε κάτι που δεν επιθυμεί. Και αυτά στην Ελλάδα των ηρώων και των Αγίων.
Και βγήκε κάποια στιγμή μια δικαστική απόφαση από το Συνταγματικό Δικαστήριο που όντως κατοχύρωσε το δικαίωμα στην προσευχή και στον εκκλησιασμό στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής διαδικασίας, θεμελιωμένα σε ένα άρθρο του Συντάγματος. Και κάποιοι αδελφοί μας έσπευσαν να χαρούν στο άκουσμα αυτής της απόφασης των δικαστών. Κάποιοι άλλοι φιλελεύθεροι λάτρεις του συνθήματος «Ο Θεός πέθανε» και άρα όλα επιτρέπονται, δεν χάρηκαν καθόλου. Και κάποιοι άλλοι, έστω λίγοι, έκλαψαν πικρά που αναγκάστηκαν δικαστές να κρίνουν αν τα Ελληνόπουλα πρέπει και έχουν προστατευμένο δικαίωμα να γαλουχούνται με Χριστό και Ορθοδοξία. Ξεχάσαμε και τους 3 ιεράρχες, αδελφοί μου. Καταργήθηκε και η αργία τους. Στην Ελλάδα, που κάποτε τα βιβλία δίδασκαν ιστορία γραμμένη με αίμα, εκεί που κάποτε το «Εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου» δεν ήταν ένα παλιωμοδίτικο αναχρονιστικό σύνθημα παροχημένων λιγοστών, που όπως θα έλεγε και ο Κυρφώτης ο Κόντογλου, δεν είναι σε θέση να νιώσουν το μεγαλείο της εποχής μας, το φρικτό και μισόθεο, το αρνησίχριστο, το αντίχριστο. Και αναζητούν συνεχώς αυτοί οι λίγοι καταφύγια και αίθουσες και προάβλια που δεν τα εξήρανε αυτή η φιλοξήρα του σύγχρονου πολιτισμού, της απελευθέρωσης και της αποστασίας. Και συκοφαντούνται και λιδωρούνται και αποδομούνται και απαξιώνονται αυτοί οι λιγοστοί που φορούν στα παιδιά που τους εμπιστεύτηκε ο Θεός σταυρό με εσταυρωμένο και τα μαθαίνουν να μετανοούν και να βιώνουν την Αγία Πίστη μυστηριακά και κάνουν μαζί τους πριν μπουν στα προάβλια και στις αίθουσες προσευχές σαν εκείνη που διαβάσαμε πριν του Παπαχαράλαμπου του Μακαριστού. Στεκόμαστε νοερός στο πλάι αυτών των γονιών ψιθυρίζοντας έναν δακρυσμένο στίχο του Αγίου Ρωμανού του Μελωδού από τους οίκους των Χριστουγέννων που θα ακουστούν σε λίγες μέρες. «Ματαιώτης εστί ματαιωτή τον άπαντα, αλλουδής εν ημίν ταύτα φρονών ευρίσκεται, η μεν γάρ πλανώσει, η δε και πλανώνται». Μεγάλη πλάνη αυτών που προσπαθούν να ανατρέψουν τα ιερά και τα όσια της πίστεώς μας. Μιας και μιλήσαμε πριν για παιδικά τραγούδια, λοιπόν. Όλοι θα ξέρετε ένα παιδικό τραγούδι χριστουγεννιάτικο που λέει «Ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί που η Παναγιά κρατάει, τον ανουρίζει το τραγουδί και τρυφερά κοιτάει. Ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί που οι μάγοι δώρα φέρνουν, χρυσό λιβάνι, μυρτιά σκλαβή και τα ουράνια γέρνουν. Ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί που μήνυμα έχει φέρει, χαρά σε σήμανε γιορτή, στον ουρανό ένα αστέρι». Αυτό ήταν το παιδικό τραγούδι που έδωσε το έναυσμα για τη σημερινή μας ομιλία. Ο τίτλος αυτού του τραγουδιού. Ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί. Ας μην σπεύσουμε, αδελφοί μου, να χαρακτηρίσουμε αυτό το ερώτημα απλό στην απάντησή του. Θέλει προσοχή. Ίσως φαντάζει η πιο εύκολη ερώτηση που θα μπορούσε και ένα μικρό παιδί ακόμα αβίαστα να απαντήσει. Θα είμαστε αναπολόγητοι και μεταξεταστέοι εν εκείνη τη ημέρα αν δώσουμε λανθασμένα απόκριση. Δεν θα έχουμε δικαιολογία καμία. Γιατί σε εμάς ο Θεάνθρωπος αποκαλύφθηκε δια της Αναστάσεως. Γίναμε και είμαστε συνεχώς αυτόπτες και βεβαιωτές. Ανάσταση Χριστού θεασάμενη. Κάθε που ξημερώνει Ανάσταση ομολογούμε. Τότε, μόλις ο Χριστός μας περπάτησε μεταξύ των ανθρώπων και συνανεστράφη μαζί τους, ήταν για όλους ο μεγάλος άγνωστος. Ακόμα και για τους οικείους του, τα αδέλφια του. Δεν ήξεραν ποιον είχαν μέσα στο σπίτι τους, ανάμεσά τους. Ακόμα και το βράδυ του μυστικού δείπνου δεν γνώριζαν οι μαθητές, οι ένδοξοι μαθητές. Μα γιατί να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα παραδείγματα όταν ακόμα και οι άγγελοι, οι υπερκόσμιοι, δεν γνώριζαν. Στον κανόνα της Μητρόπολης των εορτών περιγράφεται
από τον Άγιο Κοσμά, τον Επίσκοπο Μαϊουμά, και είναι συγκλονιστικό. Ακούστε τι λέει: «Σοφία, λόγος και δύναμις, Υιός όν του Πατρός και απάβγασμα, Χριστός ο Θεός, δυνάμεις λαθών, όσας υπερκοσμίους, όσας εν γη και εν ανθρωπίσας ανεκτήσατο ημάς». Προφητεύθηκε, βέβαια. Αν διαβάσετε τον προφήτη Ισαΐα, προφητεύεται ακόμα και ο όνος και το βοδάκι που είναι μέσα στη φάτνη. Όλα είναι προφητευμένα. Αλλά ο Χριστός μας, είδατε τι λέει ο Άγιος Κοσμάς, ήρθε λαθών, δηλαδή κρυφά, μυστικά, χωρίς καμιά ουράνια ή επίγεια δύναμη να μπορεί να τον αντιληφθεί ως τον ενανθρωπίσαντα Θεόν Λόγων των πρώτων αιώνων. Εύχομαι ειλικρινά να φύγουμε σήμερα όλοι από εδώ, να μην φύγει μάλλον κανείς, χωρίς να έχουμε δώσει απόλυτη απάντηση στο ερώτημα που θέτει ο σημερινός μας τίτλος. Ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί? Πολλές φορές λοιπόν μέσα στην λειτουργική της Εκκλησίας μας έχουμε όλοι μας ψάλει και έχουμε ομολογήσει για αυτό το μικρό παιδί. Το είπαμε πριν, ψάλλοντας το κοντάκιο το προεόρτιο. «Η παρθένο σήμερον των προαιώνιων λόγων. Εν σπηλαίο έρχεται, από τεκίν απορρίτως». Ποιος είναι αυτός ο προαιώνιος λόγος? Ο μονογενής Υιός και λόγος του Πατρός. Μη μου πείτε ότι δεν το έχουμε όλοι ψάλει αυτό μέσα στη Θεία Λειτουργία. Την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως το Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν. Πώς αρχίζει το Ευαγγέλιο του Αγίου Ιωάννου? Εν αρχή είναι ο Λόγος. Μέσα στην λειτουργική της Αγίας μας Εκκλησίας, εκεί στον βαρύ ήχο, στους ένους, υπάρχει ένα θαυμάσιο τροπάριο σε μια σκήτη στο Άγιο Όρος, στη μονή, στη σκήτη του προφήτου Ηλιού. Δεν ξέρω αν έχετε πάει, Πάτερ, εκεί. Είναι ο πατήρ Φιλίμων εκεί, ένας γλυκύτατος παππούλης. Και έχουν τυπικό από το γέροντά του, στο μακαριστό Ιωακήμ, έναν μεγάλο ιεροκήρυκα των ημερών μας. Κάθε βράδυ, μόλις τελειώσουν οι ακολουθίες και το απόδειπνο, ξεκινάει όλη η συνοδεία εκεί να ψέλνει το συγκεκριμένο τροπάριο και λέει: «Τι ανταποδώσομεν το Κυρίο, περί πάντων ον ανταπέδοκεν ημίν. Δι' ημάς Θεός εν ανθρώπης, δια την καταφθαρίσαν φύσιν ημών, ο λόγος», νάτος πάλι, «σάρξε γένετο και εσκήνωσεν εν ημίν, προς τους αχαρίστους ο ευεργέτης, προς τους εχμαλώτους ο ελευθερωτής». Θέλω να πω λοιπόν πως αυτό το μικρό παιδί που γεννήθηκε εκεί στο ταπεινό σπήλαιο, στη Φάτνη, δεν είναι άλλος από τον πλάστη του παντός. Ρώτησα προχθές μια συνάδελφο, της λέω: «Ποιος γεννιέται τα Χριστούγεννα?» Μου λέει: «Ο Χριστούλης». Α, της λέω: «Τι ωραία που το είπες». Και ο Χριστούλης, της λέω, πριν πού βρισκόταν? Η καημένη δυσκολεύτηκε να μου απαντήσει. Βέβαια, εγώ εκτήρησα και τον εαυτό μου εκείνη τη στιγμή, γιατί πριν από λίγα μόλις χρόνια δεν θα μπορούσα κι εγώ να απαντήσω με εμβρήθεια, επικαλούμενος τέτοια λειτουργικά κείμενα της Μάνας Εκκλησίας, ή ψαλμούς ή τροπάρια.
Αλλά ξέρετε κάτι, αδελφοί μου, η άγνοιά μας πολλές φορές και το ότι αφήνουμε τον Χριστό μας να μένει άγνωρος και άγνωστος μας οδηγεί θλιβερά στο να διάγουμε έναν παρατεταμένο, επιτρέψτε μου να πω, αριανισμό. Τι έλεγε ο Άριος, ο μεγαλύτερος αιρετικός όλων των εποχών, αυτόν για τον οποίο έγινε και η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Ο Χριστός έλεγε, έχει αρχή υπάρξεως και θεότητας. Τον αναγνώριζε ως Θεό, αλλά μετά τη γέννησή Του. Η πίστη μας, όλα αυτά που είπαμε πριν, που τα λέμε καθημερινά και όλοι μας τα έχουμε μάθει κάπως μηχανικά να τα απαγγέλουμε με τα χείλη μόνο και όχι με τα χείλη της καρδιάς, πρώτος ο ομιλών, ο Χριστός μας με τη γέννησή Του έχει αρχή ενανθρώπισης. Δηλαδή, ο Θεός φόρεσε σάρκα. Ο προαιώνων Θεός έγινε άνθρωπος. Τέλειος Θεός, τέλειος άνθρωπος. Άρα, στη φάτνη των Χριστουγέννων γεννιέται ο Θεάνθρωπος. Αυτός που μας έπλασε, που έπλασε τα πάντα, που έπλασε το σύμπαν. Μητρόπολη των εορτών, είπε πολύ ωραία προηγουμένως ο πατήρ Αλέξανδρος, ότι έχει χαρακτηριστεί από τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο η εορτή των Χριστουγέννων. Λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, η σάρκωση του Θεού Λόγου, το ότι έγινε ο Θεός, το ότι φόρεσε ο Θεός σάρκα ανθρώπινη, είναι το μακάριον διό τα πάντα έκτιστε τέλος. Δηλαδή, είναι ο ευλογημένος σκοπός για τον οποίο δημιουργήθηκαν τα πάντα. Γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε ο κόσμος, για να ενανθρωπίσει ο Θεός Λόγος. Πολλές φορές λοιπόν και στα παιδιά μας, όταν τους διηγούμαστε για εκείνη την κοσμοσωτήρια νυχτιά, τη νύχτα, η νύχτα έχει μέσα την νήξη, τη συγκίνηση, και γι' αυτό μόνο νύχτα θα μπορούσε να γίνει η θεανθρώπιση, μόνο νύχτα θα μπορούσε να παραδοθεί το ζωοποιό μυστήριο των μυστηρίων. Έτσι, δεν είναι τυχαίο που όλα αυτά συμβαίνουν την ευλογημένη νυχτιά. Πάντα λοιπόν, όταν διηγούμαστε στα παιδιά μας για αυτές τις στιγμές, πρέπει να ξεκινάμε την διήγησή μας όχι με το μια φορά και έναν καιρό, αλλά με το καιρό εκείνο. Μα αν δεν τα πιστεύουμε εμείς στα αλήθεια όλα τούτα, πώς θα νιώσουν αυτές τις αλήθειες της πίστεώς μας οι έφορες παιδικές ψυχές? Αν εμείς δεν ξέρουμε όλες τις ιερές λεπτομέρειες εκείνης της συγκλονιστικής για τον άνθρωπο νύχτας, τι θα διηγηθούμε στα παιδιά μας? Τι θα τους απαντήσουμε για το ποιο να είναι αυτό το μικρό παιδί? Πόσοι γνωρίζουμε ότι ο Χριστός μας γεννήθηκε λοιπόν ξημέρωμα Κυριακής? Πόσοι γνωρίζουμε για το ταξίδι των μάγων μαζί με το αστέρι, τον συμβολισμό των δώρων, τη θεϊκή εμφάνιση στους αγραυλούντες ποιμένες, στους άγρυπνους δηλαδή. Τι συνειρμοί μπορεί να γεννηθούν? Μα όλα αυτά που πολλές φορές μηχανικά, ξαναλέω, διαβάζουμε. Εμείς πόσο αγραυλούντες είμαστε. Πόσοι λοιπόν πιστεύουμε, για να το πούμε καλύτερα, ότι όλα αυτά συνέβησαν στην πραγματικότητα και δεν είναι απλά το σενάριο σε μια καλοσκηνοθετημένη γιορτούλα
με τα παιδιά μας να υποδίονται ρόλους και να τραγουδάνε εκστασιασμένα το Ρούντολφ, το ελαφάκι, μπροστά από τις κάμερες και τις φωτογραφικές μηχανές. Διάβαζα προχθές κάπου, το έχει γράψει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Ακούστε τώρα. Μιλάει για τον μνήστορα Ιωσήφ. Και λέει ότι οι αρχιερείς εκείνης της εποχής θέλησαν, προστατεύοντας την Παναγία μας, να τη δώσουν σε έναν γεραιό άνθρωπο. Ήταν 70 χρονών ήδη ο Ιωσήφ, ο μνήστορ, ο δίκαιος, και είχε 7 παιδιά. 4 αγόρια και 3 κορίτσια. Το τελευταίο κορίτσι λεγόταν Σαλόμη. Ποια ήταν η Σαλόμη? Ήταν η μητέρα του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και του Αγίου Ιακώβου. Η γυναίκα του Ζεβεδαίου. Είχε 7 παιδιά λοιπόν ο μνήστορ Ιωσήφ. Και πώς επέλεξαν τότε? Και το αναφέρω γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό για το πώς πρέπει πάντοτε να αφήνουμε τον Θεό να μιλάει. Ακούστε πόσο ωραία επέλεξαν τότε να δώσουν την Παναγία μας στο μνήστορα Ιωσήφ. Κάλεσαν λοιπόν κάποιους γηρεούς άνδρες και τους είπαν να φέρουν τα ραβδιά τους μέσα στο ναό. Όποιου το ραβδί θα έβγαζε ανθό, αυτός θα ήταν ο μνήστορ της Παναγίας μας. Και άνθησε το ραβδί του Αγίου Ιωσήφ. Τα γράφει αυτά ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Και είναι συγκλονιστικά. Και πόσες άλλες λεπτομέρειες αγνοούμε, αδελφοί μου. Έλεγα προηγουμένως που κοιτάζαμε μέσα με τον πατέρα Αλέξανδρο στο ιερό την εικόνα της γεννήσεως, ότι έχει καταπληκτικούς συμβολισμούς αφενός και μπορούμε να την αντιπαραβάλουμε και σαν εικόνα αλλά και σαν γεγονότα τα οποία περιγράφει με την εικόνα και τα γεγονότα της ταφής και της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Και μάλιστα είχα πει κάποια στιγμή παρουσία και του μακαριστού σεβασμιωτάτου πρώην κυρού μάλλον Κοσμά, να έχουμε την ευχή του, ότι λέω σεβασμιότατε, θα μου επιτρέψετε να πω ότι αν σε κάποιο ναό το βράδυ της Αναστάσεως δεν υπάρχει το ορθόδοξο εικόνισμα της εισάδου καθόδου του Κυρίου μας, είναι προτιμότερο από το να παίρνουμε εκείνα τα δυτικότροπα και επιτρέψτε μου να πω κάπως κακόδοξα εικονίσματα με το Χριστό μας να βοηθιέται από αγγέλους και να πετάει στον αέρα κραδένοντας μια σημαία, να έχουμε το εικόνισμα της γεννήσεως. Γιατί έχει πολλές, μα πάρα πολλές προτυπώσεις και ομοιότητες. Η γέννηση και η Ανάσταση. Νύχτα έγινε η γέννηση, νύχτα έγινε η Ανάσταση. Η γέννηση έγινε στο σπήλαιο, μέσα στη Φάτνη. Με τι μοιάζει το σπήλαιο αυτό? Η Φάτνη μοιάζει με το κενό μνημείο. Ο Χριστός μας είναι στη Φάτνη σπαργανωμένος. Πώς βρίσκεται ο Χριστός μας μέσα στον τάφο του? Σαβανωμένος. Σαν να γεννιέται εκείνη την ώρα και σαν να μας στέλνει το μήνυμα ότι έρχομαι για να θυσιαστώ για όλους σας. Σμύρνα φέρνουν οι μάγοι, με σμύρνα και αλόη περιβάλλεται το άχραντο σώμα του Κυρίου μας.
Ο τασκλής της Παρθένου μη λιμινάμενος εν το τόκο σου. Δεν διεράγει η Παρθενία με την γέννηση του Χριστού μας. Πώς έγινε η Ανάσταση του Κυρίου, γι' αυτό λέμε ότι είναι κακόδοξο το εικόνισμα εκείνο με τη σημαία, εσφραγισμένου του τάφου. Πάρα πολλές λοιπόν, αυτά τα περιγράφει πολύ όμορφα στον λόγο του Άγιος Επιφάνιος της Κύπρου, στο λόγο εις τη Θεόσωμο ταφή του Κυρίου μας. Τα Χριστούγεννα λοιπόν δεν είναι παραμύθι, αδελφοί μου, είναι ένα λυτρωτικό γεγονός, ένα κοσμοσωτήριο γεγονός. Η γέννηση του Θεανθρώπου Ιησού, εξ ύψους κατήλθε η αγάπη, η ελπίδα, η ζωή, η Ανάσταση, η αλήθεια. Το φως ήρθε στον κόσμο για να ρίξει φως στις αμαρτίας και στου ψεύδου στις βαριές αλυσίδες. Να φωτιστούν και έπειτα εκείνες να ραγίσουν στο πρώτο Χριστός ετέχθη και έπειτα να σπάσουν και να συντριβούν στο θριαμβευτικό πρώτο και αιώνιο Χριστός Ανέστη. Φωτισμός, σωτήρ και υπερασπιστής ο Κύριος, όπλο φωτεινό, ακαταγόνιστο στις επιθέσεις του εχθρού, η επίκληση του ονόματός του. Από όσους τον πιστεύουν, από όσους δεν έχουν αδρανοποιήσει αυτό το ακατανίκητο όπλο, γιατί το να επικαλείσαι απλά δεν τρομάζει τον εχθρό και ράσα ακόμα να φοράς και πιστός να δηλώνεις, ευκαίρος ακέρος, το να βιώνεις σταυρικά, το να γίνεσαι ποιητής του νόμου του Κυρίου και όχι απλά ακροατής του, αυτό είναι που ισχυροποιεί το υπερπάν όνομα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Λένε την ευχή του Ιησού οι ταπεινοί, με καθαρή καρδιά δούλη του και υποτάσσεται ευθύς κάθε κακό και πονηρό, με φόβο και με τρόμο. Βλέπουμε πώς το διαζωγραφίζει αυτό ο Απόστολος Παύλος στην προς Φιλιππισίους επιστολή του. Χριστός γεννάται, δοξάσατε. Δόξα εν υψίστοις Θεό. Πόσοι από εμάς που θα τα ψάλουμε ακόμα σε αυτές τις Άγιες μέρες, τα βιώνουμε. Πόσοι αναγνωρίζουμε και ομολογούμε και δοξάζουμε στην πράξη το Θεάνθρωπο Χριστό μας. Και πόσοι σαν ακροατές και επιδεξιότατοι κατασυγκινημένοι έστω ψάλτες θα βρεθούμε στις λαμπροστόλιστες εκκλησιές αχάραγα να εορτάσουμε τα γενέθλιά Του, απλά σκορπώντας λόγια στον αέρα. Ο Θεός γίνεται. Αυτός ο τρισευλογημένος ενεστώτας διαρκείας της πίστεώς μας. Ο Θεός γίνεται άνθρωπος και κυκλοφορεί θαλπερά ανάμεσά μας, ως τέλειος Θεός και άνθρωπος. Όλος στη γη, αυτό το όλος υπογραμμίστε το, γράφτε το με κεφαλαία γράμματα. Όλος στη γη και όλος στον ουρανό. Ο απερίγραπτος λόγος. Απερίγραπτος, μα ονοματισμένος με το πιο δοξασμένο όνομα τούτου του κόσμου. Ιησούς, Σωτήρας. Με αυτό το όνομα μας παραγγέλει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακας, με το όνομα του Ιησού, να μαστίζουμε τους εχθρούς. Αν συναισθανόμασταν, αδελφοί μου, τη δύναμη αυτού του ονόματος, δεν θα μας εκφόβιζε κανένας εχθρός. Καμιά ορατή και αόρατη απειλή δεν θα μας τρομοκρατούσε. Κανένα ανθρώπινο όπλο δεν θα μας κατανικούσε. Αν ομολογούσαμε Χριστό με το βίωμά μας, με τη συνεχή και ειλικρινή μας μετάνοια, θα αναφωνούσαμε θαρετά και ανδρεία, σαν τον Ιερό Ψαλμοδό. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, τι να φοβηθήσομαι. Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, από τίνος δειλιάσω. Και εκείνα τα σπαρακτικά λόγια οικεσίας μέσα στο ψαλτήρι.
μη εγκαταλείπεις με, μη αποσκορακίσεις με, μη απορρίψεις με, μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου, μη αντανέλεις το πνεύμα σου, μη παραδειγματίσεις με. Λόγια συγκλονιστικά. Θα είχαν ουσία και βεβαία ελπίδα. Στις μέρες μας, για τους περισσότερους και για αυτόν που σας μιλάει, γιατί πραγματικά, πιστέψτε με, δεν υπάρχει αναξιότερος άνθρωπος από αυτόν που σας μιλάει να στέκεται, να τολμά να στέκεται μπροστά σε οίκο του ζώντος Θεού και να μιλάει για το μυστήριο της Θείας Οικονομίας του. Αλλά ο Κύριος, επειδή είναι των εφετών η ακρότης, δηλαδή είναι από τους δικαστές ο πιο ήπιος, αυτός που ψάχνει πάντα έναν λόγο, μια δικαιολογία, μια αφορμή για να σε αθωώσει, γι' αυτό στέκομαι εδώ μπροστά σας και σας μιλάω και τολμάω να λέω αυτά που λέω. Στις μέρες μας, λοιπόν, για τους περισσότερους μοιάζουν αυτά τα λόγια, όπως τα λέγανε και οι φίλοι μας οι δικηγόροι, χάρη μου, απαρισίαστα, αλυσιτελή, κούφια και ψεύτικα. Τι λέει στην Δευτέρα προς Τιμόθεον επιστολή του ο Απόστολος Παύλος? Έχοντας, λέει, μόρφωσιν ευσεβίας, την δε δύναμην αυτής ηρνησάμενη. Έχουμε, λέει, τη δύναμη που μας παρέχει η ευσέβειά μας, αλλά ταυτόχρονα την αρνούμαστε με το βίωμά μας. Ξεχασμένο, λοιπόν, σαν ομπρέλα της βροχής στην αποθήκη και λαμπιώνει χριστουγεννιάτικο του στολισμού στο πατάρι. Αδελφοί μου, έγινε αυτό το όνομα, το υπερπάνω όνομα του Ιησού. Ευκαίρος μόνο, περιστασιακά κάποτε σαν μια κάποια δοκιμαστική επικουρική λύση η επίκλησή του. Πολύ κάτω στην ιεραρχία εκείνος που είναι η αρχή και το τέλος, ο συναΐδιος Υιός, αυτός που δεν έχει αρχή και τέλος, τον συνάναρχο λόγο, να το πάλι, ένα αγαπημένο για πολλούς αναστάσιμο απολυτίκιο, το συνάναρχο λόγο Πατρί και Πνεύματι, αυτό είναι το μικρό παιδί, αυτός ο συνάναρχος λόγος. Ξέρετε πόσες φορές τον συναντάμε αυτόν τον συνάναρχο λόγο? Παντού. Αν ρωτήσεις, οι 9 στους 10 θα σου πούν ότι ο Χριστός μας αρχεί να δρά στην Καινή Διαθήκη. Λάθος. Όλη η Παλαιά Διαθήκη είναι κατάγιομη από το Χριστό μας, χωρίς σάρκα. Μεγάλο Σάββατο πρωί. Σήμερα τους γιορτάσαμε. Τους 3 παιδες εν τη καμίνο. Ανανίας, Αζαρίας, Μισαήλ. Έβλεπε ο Ναβουχοδονόσορας στην Κάμινο να καίγεται επταπλασίως. Συνεχώς δηλαδή προσέθεταν καύμα. Έκαιγε όλους τους απ' έξω. Μέσα δροσίζονταν οι 3 παιδες. Τι είπε σήμερα στον οίκο της εορτής? Χαράς, να τι πάλι η χαρά. Χαράς γαρ πρόξενος, πάσιν όφθης εν μήτρα συλλαβούσα, τον ποτέ εν Βαβυλώνη οραθέντα, και τους πέδας, τους εν τη καμίνο αδίκως βληθέντας, αφλέκτους συντηρήσαντα υπερπάσαν έννοιαν. Αυτός δηλαδή που συνελήφθη σε παρθενική μήτρα, είναι αυτός που έβλεπε ο Ναβουχοδονόσορας μαζί με τους 3 παιδες μέσα στην Κάμινο. Ο 4ος. Από θεία οικονομία τον βλέπανε τότε να έχει σάρκα. Δεν είχε σάρκα. Ήταν ο άσαρκος
Υιός και Λόγος του Θεού. Πόσες φορές, συνεχώς. Είναι αυτός που είπε ποιήσομεν. Είναι αυτός που έπλασε τα πάντα. Ο ποιητής των όλων. Τα κάλαντα έχουν μεγάλη θεολογία μέσα. Για θυμηθείτε. Αθανάσια, τα ξέρεις τα κάλαντα των Χριστουγέννων? Έλα να μας τα πεις. «Εν το σπηλαίο τίκτεται, εν φάτνη των αλόγων, ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των όλων». Άτος. Αυτός είναι. Ο ποιητής των όλων. Ο δημιουργός του παντός. Είναι αυτό το μικρό παιδί. Τα βυζαντινά, τα κάλαντα. Για θυμηθείτε τα. «Άναρχος Θεός καταβέβηκεν και εν τη Παρθένο κατόκισεν». Λοιπόν, και εμείς αυτό το μικρό παιδί, τον Ιησού, τον Σωτήρα, τον βάζουμε πολύ κάτω στην ιεραρχία. Εκείνον που είναι μεσίτης Θεού και ανθρώπων. Είναι ο μεσίτης ανάμεσα σε εμάς και στο Θεό Πατέρα. Αδελφοί μου, μην πείτε ποτέ πως αυτά είναι για τους θεολόγους, για τους δεσπότες, για τους μορφωμένους, για τους ιεροκήρυκες. Είναι για όλους μας. Για όλους μας. Ξέρετε πότε τα κατανοούμε όλα αυτά που φαίνονται και παρουσιάζονται ως ακατάληπτα? Όταν έχουμε ορθόδοξη καρδιά. Πότε έχουμε ορθόδοξη καρδιά? Αυτό το συμμαρτυρά μόνο μια ασφαλέστατη πυξίδα που έχουμε όλοι εντός μας και λέγεται συνείδηση. Τότε θα τα κατανοούμε απόλυτα όλα και δεν θα χρειάζεται κανένα πτυχίο και καμιά περγαμηνή για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε ποιο είναι αυτό το μικρό παιδί που γεννιέται εκεί στο ταπεινό σπήλαιο. Εμείς όμως, εκείνον που κυριεύει σε ζωή και θάνατο, εκείνον που είναι ο μεσίτης ανάμεσα σε εμάς και στον ουρανό, τον βάζουμε πολύ κάτω στην ιεραρχία. Πάνω-πάνω βάζουμε την ειδωλοποιημένη λογική μας. Την κτήση, την υπερέχουσα επιστήμη, το κινητήριο χρήμα, την προσκυνητή ενέργεια. Και ο Ιησούς, ο ποιητής των όλων, βοηθός σε αναμονή, ανενεργής έξω από την πόρτα της ζωής μας, αναμένει το πότε ίσως τον χρειαστούμε. Ένας Ιησούς χρήσιμη αφορμή για γιορτές και πανηγύρια. Ενίοτε όμως επικίνδυνος, αν φανερώσει το πρόσωπο του ζηλωτή Θεού που γυρεύει αποκλειστικότητα. Θέλουμε μόνο να μας καταλαβαίνει, να μας οικονομεί, να μας υπακούει, να προσαρμόζεται στις σύγχρονες αρνησίχριστες εντός εισαγωγικών ανάγκες και στα δικαιώματά μας, στους βλάσφημους και θεοστιγείς σειρμούς μας, στις άλογες και ακρατείς διαστροφές μας, στις άθεσμες και ανώσιες εντός εισαγωγικών προόδους μας. Ας το σκεφτούμε λοιπόν, αδελφοί μου, καλύτερα από κάθε άλλη φορά και στα φετινά Χριστούγεννα, σαν να ακουστεί εκείνο το υπέροχο εξαποστηλάρι της εορτής «Επεσκέψατο ημάς εξ ύψους ο πατήρ ημών». Έφτασε λοιπόν η Μητρόπολη των εορτών, Χριστού τα γενέθλια. Κατάγιομοι από εκστατικά επιφωνήματα, συνειρμικούς λογισμούς και ευλογοφανή ερωτήματα,
αυτή η μέγιστη εορτή και τα εκπληκτικής ποιητικότητας ιερά λόγια της. Ο αίδιος Θεός λαμβάνει μορφή ανθρώπου, μορφή δούλου. Ο αχώρητος παντί πώς εχωρήθη εν γαστρή. Υπέροχα ποιητικά ρητορικά ερωτήματα. Ο εν κόλπης του πατρός πώς εν αγκάλες της μητρός. Αν ανδροσημεί, λέει η Παναγία μας, και πώς τέξω ιών. Άσπορον γονήν τις εώρακεν. Πώς εξύπω το μέγα μυστήριον. Ο άσαρκος αρκούται, ο λόγος παχύνεται, ο αόρατος οράται και ο αναφής ψηλαφάται και ο άναρχος άρχεται. Ο Υιός του ανθρώπου, ο Υιός του Θεού, ανθρώπου Υιός γίνεται. Ιησούς Χριστός, χθες και σήμερον ο αυτός και εις τους αιώνας. Διαβάζουμε στα απόστοιχα του Εσπερινού του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, την επομένη των Χριστουγέννων. Να μην χάνουμε καμία, αδελφοί μου, καμία ακολουθία από το Άγιο Δωδεκαήμερο. Και οι απαντήσεις των Ιερών Υμνοδών δίνονται στις θαυμάσιες ακολουθίες των Χριστουγέννων με άσιστο θεμέλιο την αγνή πίστη όσων διαλεκτών του Θεού, με αγρυπνούσα και αγραυλούσα πάντοτε ψυχή και τις αισθήσεις τις ολοζώντανες, θα κραυγάσουν το δόξα εν υψίστοις Θεό και θα σιγοψάλουν με πάντερπνη ψυχή το μυστήριον ξένων, ορό και παράδοξον. Η πίστη μόνο θα οδηγήσει καρδιές σε φωτισμό αληθείας, χαρά και δοξολογίας. Μόνο η σκληρόκαρδη λογική που ψάχνει αποδείξεις αδιάσιστες και τεκμήρια αποδεκτά για τους πολλούς, τούτου του απατεώνα κόσμου θα συνεχίσει να μην ξημερώνει του ψεύδου στη νύχτα. Τι λέει το απολυτίκιο της εορτής? Η γέννησή σου, Χριστέ ο Θεός, ανέτειλεν το κόσμο το φως, το της γνώσεως. Λέει στους Ένους, ου φέρει το μυστήριον έρευναν. Προσέξτε. Πίστη μόνη τούτο πάντες δοξάζομεν. Στους Ένους των Χριστουγέννων είναι ιδιόμελο αυτό. Ψέλνεται δηλαδή με τρόπο δικό του, καθαρά. Είναι κάποιες φράσεις από τα λειτουργικά κείμενα της Αγίας μας πίστης που αν συνειδητοποιήσεις το νόημά του σε κάνουν πραγματικά να ανατριχιάζεις. Ο πατήρ Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος έλεγε, ο πατήρ Επιφάνιος ο Θεοδωρόπουλος, ένας Άγιος γέροντας των ημερών μας, έλεγε πως η υμνολογία της Εκκλησίας δεν είναι τίποτα άλλο από ένας υπέροχος υπομνηματισμός της Αγίας Γραφής. Δηλαδή, ό,τι υπάρχει μέσα στην Αγία Γραφή έχει ποιητικά περάσει μέσα στα λειτουργικά κείμενα της Εκκλησίας μας. Όλα αυτά λοιπόν τα άφταστης ποιητικής και θεολογικής σημασίας κείμενα των λαμπρών ημερών, αλλά και κάθε ημέρας έχει αριστουργήματα κάθε ημέρα της Αγίας μας πίστης, αδελφοί μου, οδηγούν σε έναν και μόνον προορισμό, στο να κατανοήσει ο αχάριστος και εχμάλωτος άνθρωπος πως μέσα από δύο ακατάληπτα μυστήρια ευεργετήθηκε και ελευθερώθηκε παντοτινά. Οι δύο νυχτιές για τις οποίες είπαμε και πριν. Η μια νύχτα της ένωσης του Θεού με τον άνθρωπο, η νύχτα του μυστηρίου των Χριστουγέννων και η νύχτα της παράδοσης του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, στο μυστικό δείπνο. Πολύ μυστήριο σε όλα αυτά. Λένε οι πατέρες πως είναι σεσυγημένο και κραυγαλαίο ταυτόχρονα το μυστήριο. Τι αντίθεση? Το μυστήριο της Φάτνης, λοιπόν. Ο Θεός Λόγος, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας, φόρεσε ανθρώπινη σάρκα και έγινε, όπως σημειώνει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, ο πλάστης, ο ποιητής του παντός, τι έγινε? Αναπλάστης. Ήρθε τον Αδάμ αναπλάσαστε, λέει, εκεί στα κάλαντα
τα βυζαντινά. Η Παναγία μας αδιαφθόρως γεννά τον Θεό Λόγο. Έρχεται λοιπόν μια θεολογία τώρα, ένα είδος θεολογίας λέγεται αποφατική. Δηλαδή χρησιμοποιεί συνεχώς αρνητικούς προσδιορισμούς για να περιγράψει τα μυστήρια της πίστεώς μας. Για να σταθεί ενώπιον και του μυστηρίου, του μεγίστου και προαιωνίου μυστηρίου της σωτηρίας μας. Και πώς το χαρακτηρίζει το μυστήριο αυτό? Ανερμήνευτο. Ακούστε. Ακατάληπτο. Όλα ξεκινούν με το α, το στερητικό, που μόνο πίστη όμως προσδίδει. Απερινόητο. Άρρητο. Ανεξιχνίαστο. Ο πατήρ Αθανάσιος Μυτιληναίος, ένας Άγιος Γέροντας των ημερών μας, μέγιστος ερμηνευτής, ο Χρυσόστομος των ημερών μας, που ταπεινά σας προτρέπω να ψάχνετε τα ομιλήματά του και να τα μελετάτε, έλεγε πως για να φτάσει κανείς να χαρακτηρίσει το μυστήριο της Θείας Οικονομίας, το ότι κατέβηκε ο Θεός δηλαδή και έγινε άνθρωπος, ανερμήνευτο και ακατανόητο, οφείλει πριν να προσπαθήσει τα μέγιστα, ώστε έστω ελάχιστα να το πλησιάσει ο πεπερασμένος νους του. Με μια άλλη διατύπωση, αδελφοί μου, άλλο το ανερμήνευτο και άλλο το αδιάφορο. Πρώτος εγώ ελέγχομαι για αυτά που σας λέω. Πολλές φορές μας ικανοποιεί, μας βολεύει να εκλαμβάνουμε αυτά τα μηνύματα της αποφατικής θεολογίας, τα συνθήματα, αν θέλετε, της ιερής μας πίστης, με έναν αποκλειστικά δικό μας τρόπο. Τι λέμε δηλαδή? Αφού είναι ο Θεός ακατάληπτος, αφού είναι απερινόητος, ανερμήνευτος, άστον εκεί που είναι. Στα σύννεφά του, στη φάτνη του και στο σταυρό του. Και τον αφήνουμε εκεί. Δεν το ψάχνουμε παραπάνω. Μας βολεύει αυτή η αποφατική θεολογία. Επιτρέψτε μου να πω πως για τις ψυχές μας αυτό αποτελεί ολέφριο, μέγιστο σφάλμα. Να αφήνουμε το Χριστό μας άγνωρο. Ο τρόπος του μυστηρίου είναι απλησίαστος και δεν χρειάζεται ούτε χωράει έρευνα. Το πώς δεν πλησιάζεται, αλλά το ποιος είναι εκείνος που θυσιάζεται, είναι χρέος μας να το γνωρίζουμε. Τα γεγονότα, τα ιερά ρήματα, οι αναρρύθμιτες προεικονίσεις και παρουσίες του αηδίου λόγου πριν τη σάρκωσή του και ό,τι καταγράφηκε μέσα στα Ιερά Ευαγγέλια και διέσωσε η ιερή μας παράδοση, πρέπει συνεχώς να βρίσκονται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντός μας, της καθημερινότητάς μας, της διάνοιας και της καρδιάς μας. Δεν θα κατανοήσουμε ποτέ τον τρόπο. Μοιάζει με εκείνο το περιστατικό από το βίο του Αγίου Ιουστίνου και του Αγίου Αυγουστίνου, που επαναλήφθηκε, πολλές φορές συμβαίνει αυτό, όταν ένα μικρό παιδάκι βρισκόταν έβλεπε ο Άγιος που καθόταν σε μια ακρογιαλιά και συλλογιόταν και προσπαθούσε να βρει έναν τρόπο να ερμηνεύσει το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Και δεν τα κατάφερνε και όλο προσπαθούσε και κάποια στιγμή εμφανίζεται ένα μικρό παιδί μπροστά του και άρχισε με τις χούφτες του να παίρνει νερό από τη θάλασσα και να το μεταφέρει στην άμμο. Και του λέει ο Άγιος, τι κάνεις εκεί παιδί μου? Του λέει, προσπαθώ να αδειάσω τη θάλασσα. Λέει, αυτό παιδί μου δεν γίνεται. Του λέει, αυτό είναι πιο εύκολο από αυτό που προσπαθείς να κάνεις εσύ. Έτσι, πάτερ μου. Δεν θα κατανοήσουμε λοιπόν ποτέ τον τρόπο, αλλά οφείλουμε στην ψυχή μας να γίνουμε γνώστες των δύο γεννήσεων του Χριστού μας. Έχει δύο γεννήσεις ο Χριστός μας. Η μία είναι η άχρονη και η άλλη είναι η άσπορη.
αυτή που θα γιορτάσουμε συν Θεό μεθαύριο. Την άσπορη γέννηση γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα. Υπάρχει και μια τρίτη γέννηση, λένε οι πατέρες. Το να γεννηθεί ο Χριστός στις καρδιές μας. Αυτές τις τρεις γεννήσεις πρέπει συνεχώς να τις έχουμε ενώπιόν μας, αδελφοί μου. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν ότι ακόμα και αυτοί που μίλησαν με τρόπο αποφατικό για αυτά τα μυστήρια της Αγίας μας πίστης, ήταν σοφοί άνθρωποι, με εναργέστατο εντός τους το Άγιο Πνεύμα, Θεό και Κύριο. Και ήρθε κάποια στιγμή μια απλούτσικη ψυχή και στάθηκε δίπλα μας και μας λέει το εξής. Εγώ, μου λέει, παιδί μου, με τη βοήθεια του Θεού, κάθε μέρα προσεγγίζω αυτό το ακατάληπτο μυστήριο. Και της λέω πώς. Και μου λέει, απαγγέλλοντας καθημερινά τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Εάν πάρετε το βιβλιαράκι λοιπόν με τους 24 οίκους των χαιρετισμών, θα δείτε, ξεκινώντας από την αρχή και ειδικά στο προήμιο κάθε οίκου, ότι περιγράφεται το μυστήριο αυτό της Θεού ενανθρωπίσεως, της Θείας Οικονομίας. Πάρτε όποιο γράμμα θέλετε. Πείτε ένα γράμμα αυτή τη στιγμή. Ποιο σας έρχεται? Έχουσα Θεοδόχων, η Παρθένος, τη Μήτραν, ανέδραμεν προς την Ελισάβετ. Το δε βρέφος εκείνης, επιγνών των ταύτης ασπασμών, έχερε και άλμαση ως άσμαση εγώ από Θεοτόκο. Μέσα σε λίγες γραμμές έχει ο ποιητής των χαιρετισμών περιγράψει το μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Είναι εκπληκτικό, αδελφοί μου. Φεύγοντας από εδώ, παρακαλώ όλοι σας, εκεί στην είσοδο, να πάρετε δωρεάν από ένα βιβλιαράκι των χαιρετισμών. Και κάθε μέρα, με την ευλογία του πνευματικού σας, να απαγγέλλετε και να προσεγγίζετε τι ούτω τρόπος το μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Τον τρόπο ποτέ. Το πώς ποτέ. Το ποιος όμως θα φωλιάσει και θα γραφεί με ανεξίτηλα γράμματα μέσα στις καρδιές σας. Όπως γράφτηκε και σε αυτή την ταπεινή ψυχούλα που ήρθε και μας είπε ένα μυστικό για το πώς προσεγγίζει το ακατάληπτο, το απερινόητο μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Μόνο το όλος είναι εν της κάτω. Γι' αυτό σας είπα πριν, το όλος, υπογραμμίστε το και γράψτε το με κεφαλαία γράμματα. Όλος είναι εν της κάτω και τον άνω ουδόλος απίν. Ο απερίγραπτος λόγος. Ο απερίγραπτος λόγος. Όλος είναι εν της κάτω και τον άνω ουδόλος απίν. Δεν απουσίαζε ποτέ από πάνω ο Θεάνθρωπος. Εάν κατανοήσουμε έστω γραμματικώς δια της πίστεως αυτό το γραμματάκι, το όμικρον από τους χαιρετισμούς, θα μπορούσαμε να λύσουμε πολλά καινοφανή που τελευταίως έχουν ενσκύψει. Δεν προχωρώ περισσότερο, ο νοών νοήτου. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Να τελειώσουμε με ευχές. Δεν θέλω, λέει ο αδελφός, να εγκλωβίζομαι στα συμβατικά. Θέλω ακραίες καταστάσεις. Όχι αυτά που κάνουν όλοι, ιδίως τώρα, λέει, τις γιορτές. Γαλοπούλα, ρεβεγιόν, δωράκια, ευχές, κάλαντα, τα ίδια και τα ίδια, λέει, τόσα χρόνια. Μα εσύ, αδελφέ μου, ταλέπορε εαυτέ μου, αυτά γιορτάζεις. Γιορτάζεις τη φιέστα, δεν γιορτάζεις τη γιορτή. Γι' αυτό κουράζεσαι και δεν αναπαύεσαι. Τι έλεγε ο Δημόκριτος? Βίος ανεόρταστος, οδός απανδόκευτος, χωρίς ανάπαυση.
ο ανεόρταστος βίος. Γιορτή ανεόρταστη χωρίς χαρά γιορτάζεις, ψευδόνυμα, επίπλαστα. Συμβατικό είναι αυτό που ζεις και σε κουράζει. Γυρίζει η σελίδα από την 25η Δεκεμβρίου, πάει. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Και του χρόνου. Γεννήθηκε, ξεμπερδέψαμε και φέτος. Άστον εκεί. Ακατάληπτο το μυστήριο. Στη φάτνη του και στο σταυρό του. Πήγα, λέει, και στο γυροκομείο, έψαλα τα κάλαντα. Πήγα και στο μπαζάρ που διοργάνωσε το σχολείο των παιδιών και ένα μέρος από τα έσοδα θα διατεθούν στους φτωχούς. Επισκεφθήκαμε και το νοσοκομείο, δώσαμε δώρα στους αρρώστους. Τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου δεν υπάρχουν αναγκεμένοι. Δεν είναι κατάγιομοι οι θάλαμοι νοσηλείας από τον πόνο και την οδύνη. Τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου δεν γεννιέται ο Χριστός. Έφυγε η φάτνη επειδή την ξεστόλισε ο Δήμος. Οι μάγοι αναχώρησαν γιατί τους ξεκολλήσαμε από τα τζάμια των παιδιών. Όλα, αδελφοί μου, είναι εδώ. Στο ευλογημένο παρόν της πίστεώς μας. Γεννάται ο Χριστός. Και αν δεν γεννάται συνεχώς μέσα μας, αυτή η τρίτη γέννηση μετά την άχρονη και την άσπορη, μιλήσαμε προηγουμένως, εάν δεν γεννάται συνεχώς μέσα μας, δεν υπάρχει, γιατί δεν υπάρχει χαρά και αλήθεια, μα μόνο συμβατικές αυταπάτες. Αυτούς που γεννούν μέσα μας το Χριστό, όπως ήταν ο μακαριστός κυρός Κοσμάς, τους λέμε πατέρες. Γι' αυτό το λόγο. Γιατί μας βοηθούν συνεχώς σε αυτή την τρίτη γέννηση. Το να γεννιέται ο Χριστός μέσα μας. Έτσι θα είναι αιώνια η γιορτή και άλυχτη η χαρά και η ευφροσύνη. Ωραία ευχή λοιπόν, αντισυμβατική, να την λέτε ο ένας τον άλλον. Πάντα Χριστούγεννα. Πορεία προς την Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Η Ιουδαία στα εβραϊκά θα πει εξομολόγηση. Και Βιθλεέμ θα πει οίκος του άρτου. Αυτή να είναι η πορεία μας λοιπόν και στα φετινά Χριστούγεννα, γιατί μόνο έτσι θα νιώσουμε την αληθινή τους χαρά, προς τη Βιθλεέμ της Ιουδαίας, ο οίκος του άρτου, εκεί που πάντοτε βρίσκεται ο άρτος της αιωνιζούσης ζωής, αυτός που μας αυθαρτοποιεί. Αυτά τα δύο μυστήρια, τα λυτρωτικά, τα ζωοποιητικά της πίστεώς μας. Οι μάγοι που τοποθέτησαν στα πόδια του Χριστού μας 3 δώρα, τόσο συμβολικά και τόσο αληθινά ταυτόχρονα, χρυσό για τη βασιλεία του, λιβάνι για τη θεότητά του, Σμύρνα για το ανθρώπινό του. Έτσι και εμείς, λέει σε ένα θαυμάσιο μίλημά του ο Μέγας, Ηλίας ο Μηνιάτης, έτσι και εμείς αυτά τα δώρα να αποθέσουμε στα πόδια του νιογέννητου Θεανθρώπου. Χρυσό με καθαρές τις καρδιές μας. Λιβάνι με καθαρό το πνεύμα ως οσμήν ευωδίας πνευματικής. Και Σμύρνα την έκρωση των παθών μας. Ας προσπαθήσουμε, αδελφοί μου, τουλάχιστον. Εύχομαι καλά και Άγια Χριστούγεννα σε όλους.
Ένα ευχαριστώ είναι λίγο για τον πατέρα Αλέξανδρο και για όλους σας που ήρθατε απόψε εδώ, με λογισμό και μόνηρο, όπως έλεγε και ο μακαριστός Παπανανίας ο Κουστένης, να εφρανθούμε όλοι μαζί και να νιώσουμε αυτή την άλικτη χαρά των Χριστουγέννων. Καλά και Άγια Χριστούγεννα, πάντα Χριστούγεννα.